Ελένη Βαμβακά, μέλος της ελληνικής κοινότητας. Την καλησπέρα μας, κυρία Βαμβακά. Γεια σας, γεια σας κύριε Νίκο και παρέα. Τι κάνετε? Να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Μιλάμε τώρα στον ελληνικό, είναι και σε ηλικία βέβαια μικρή. Λοιπόν, συνδεθήκαμε με Μαδρίτη, καύσωνα στην περιοχή. Εκεί στη Βαλένθια διαφορετικό το σκηνικό ή έχει ζέστη και στην περιοχή σας? Μη διαχειρίσιμη. Κάνει πάρα πολύ ζέστη. Όχι, κάνει πάρα πολύ ζέστη. Εδώ κάθε μέρα κάνει από 35 έως 45 βαθμούς. Κάνει πολύ ζέστη, ναι. Πώς διαχειρίζεστε τώρα αυτές τις θερμοκρασίες εκεί στην περιοχή? Δεν βγαίνουμε στις ώρες που κάνει πολύ ζέστη έξω. Προσπαθούμε να είμαστε στο σπίτι. Όλοι είναι στη θάλασσα. Βγαίνουμε με καπέλο, αντιλία. Με πολύ νερό. Είναι πρωτοφανείς συνθήκες, δηλαδή, σε σχέση με πέρυσι. Εδώ, στα μέσα του Ιούλη, δεν είχε τόση ζέστη? Καλέ, κάθε χρόνο κάνει ζέστη, αλλά φέτος πιο πολύ, γιατί δεν είχε βρέξει και πολύ και αυτό, υπάρχουν και φωτιές και προβλήματα. Μάλιστα, χρειάζεται προσοχή, Εύη. Κάθε χρόνο κάνει. Για να διαχειριστείς αυτή την κατάσταση και ένα κύμα το οποίο έρχεται και σε εμάς. Και το θετικό είναι τουλάχιστον ότι η Βαλένθια είναι μια παραλιακή έτσι, πόλη, οπότε μπορεί ο κόσμος να φύγει και να βρει έτσι, μια δροσιά στη θάλασσα. Θυμίζει η Ελλάδα, σωστά, Ελένη, εκεί η περιοχή, κατά κάποιο τρόπο? Ναι, η παραλία της θάλασσας, η θάλασσα στην Ελλάδα είναι πιο ωραία, αλλά ναι, μοιάζει. Λοιπόν, μέλος ελληνικής κοινότητας, πόσοι Έλληνες είστε εκεί στη Βαλένθια? Είναι αρκετοί, απλώς δεν γνωριζόμαστε όλοι, δεν ξέρουμε πώς να βρεθούμε μεταξύ μας. Αλλά είναι αρκετοί Έλληνες, που και που βρισκόμαστε και πηγαίνουμε και στην εκκλησία. Μάλιστα. Καταγωγή από την Κρήτη? Ναι, από Ρέθυμνο, τώρα στο σπίτι. Και θα κατέβεις Κρήτη τώρα το καλοκαίρι ή θα παραμείνεις εκεί να απολαύσεις τον καύσωνα της Βαλένθια? Όχι, θα πάω τώρα στο Ρέθυμνο και περιμένω να μην κάνει τόση ζέστη τώρα στο σπίτι, θα είναι καλύτερα. Λοιπόν. Και στη θάλασσα εκεί που είναι πιο ωραία. Ακριβώς, να απολαύσεις εδώ τις θάλασσες και το καλοκαίρι στο νησί. Ναι. Λοιπόν, τους χαιρετισμούς μας, ναι. Με το καλό να έρθεις. Επίσης, σε ευχαριστούμε πολύ, Ελένη. Σε ευχαριστούμε πολύ.